να θυμάστε, μην κάνετε πολύ kickboxing, πιο μακριά τα χέρια. Ειδικά το μπροστά, να κρατάς απόσταση, γιατί παίζουμε με μέη και γενικά παγκράτιο, άμα και στα αρχαία και έτσι κάνουν. Όπως στο μου είπα παλιά που ήταν γυμνά χέρια, δεν μπορείς να κάνεις έτσι με το κοφτό γάντι. Δεύτερον, γιατί εδώ έχεις κενό, μπορεί να το πλησιάσω. Όταν έχω αυτό στη μέση, το εμποδίζω. Οπότε τα χέρια μου είναι μακριά, μπορώ να πιάνω τα χέρια από εκεί για να μπω. Εντάξει. Οπότε λίγο πιο μακριά τα χέρια. Πώς έχει κοφτά. Από εδώ λοιπόν, είτε θα δεχτώ χτύπημα και θα σπάσω για να μπω, είτε θα πρέπει να πετάξω εγώ χτύπημα για να μπω μέσα και να πιάσω το πόδι μέσα στα δικά μου. Και το έχω ξαναπεί και με αυτό το πόδι μπορεί να πει. Αλλά είναι σίγουρο δεδομένο ότι το κεφάλι θα πάει έξω και θα το δώσει. Γιατί θα είσαι κουρασμένο την ώρα δεν μπορεί να τη σκεφτεί. Άμα μάθει όμω το σώμα σου να πατάει με το δεξί πόδι, το κεφάλι γύρισε προ τα μέσα από μόνο του, θα μπει εδώ, να μην το δώσει. Έτσι. Και δεν μπαίνει ακριβώ πλάγια, μπαίνει έτσι και σπρώχνει. Ο παλαιστή το κεφάλι το έχει κάνει να σπρώχνει. Και θέλω να το ρίξω το κεφάλι καμία. Τώρα δεν το σπρώχνω δυνατά, μπαίνω και το παίρνω. Εδώ μόλις το ρίξω, χρησιμοποιώ το αριστερό μου το πόδι και το άλλο από κάτω. Και το κρατάω. Εδώ μπορώ να το ρίξω. Το έχουμε κάνει. Μαζί. Εντάξει. Εδώ, κοιτάξτε λίγο πώς κρατάω. Κρατάω κάπου που μασκάλει τον νόμο του και μετά άλλο χέρι μπορώ να βαράω. Μπορώ να βαράω, ακόμα και αμπονιές. Που σημαίνει θα το φέρει σίγουρα μπροστά. Μόλις το φέρει μπροστά, να το πηγαίνω κάτω και το πηγαίνω στη θέση που θέλω. Αφού λοιπόν το ρίξω κάτω, η πρώτη μου κίνηση είναι να πιάσω κάτω του μασκάλι τον νόμο και τέτοιο αυτό το πόδι για να μπορώ να γυρίσω από εδώ με το βάρος πάνω του και να βαράω. Τον απασχολώ. Τώρα αν τελειώσει έτσι, τελειώσει έτσι. Αλλιώς μπορώ και το βαράω να το πάω. Ακόμα καλύτερη κίνηση αν καταφέρω και πιάσω το πόδι, το λεγόμενο σταυρός, και βαράω για να μην μπορεί να με ποδήσει, τότε ακόμα πιο εύκολο το φέρνω και το σηκώνω. Εντάξει, δηλαδή αν καταφέρω να κλειδώσω και το χέρι το ένα. Άρα το χαρτί εδώ πέρα, μπορώ να πιέσω το χέρι του, να το κλειδώσω, να βαράω, σίγουρα θα το φέρει για να καλυφθεί. Αν δεν το φέρει και με κρατάει εδώ, απλά θα φάει νοκάουτ. Θα αρχίσουν αγωνιές και τελείωσε. Μόλις το φέρει μπροστά, 1, 2 και πηγαίνουμε στην ίδια διαλαβή που κάναμε πριν, αλλά τώρα από άλλη θέση.